Μη με δαγκώνεις, μη σου λέω, μη. Αχ. Τι δόντια είσαι εσύ. Για να δω. Πω, θα με φας. Θα φας, ξύλο θα φας. Μη. Όχι, ένα καλό κορίτσι. Τι δοντάκια έχουμε εμείς. Τι μάτια μου. Αχ. Τι φάτσα είσαι εσύ. Έλα. Μη. Είπα κάτι. Τι. Φύγε. Μη είπα. Είπα μη. Θα καθίσεις καλό κορίτσι. Μη. Αμάν. Μη είπα. Μη.